Λέει το ναι σε όλα, λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν βγαίνει που δεν βγάζει πουθενά. Μπορεί να μας πείτε ένα όχι που είπατε. Ένα. Ένα για δείγμα. Να το έχετε και να το κουνάτε σαν φίλος οικείς. Όλες τις αποφάσεις του ΝΑΤΟ τις έχετε υπογράψει. Όλα όσα ζητήσαν οι Αμερικάνοι τα δώσατε και μάλιστα περηφανευτήκατε. Όλα όσα, σε ό,τι σας ζήτησαν να κλείσετε την πρεσβεία της Συρίας και το κάνατε. Και λέγατε ότι είστε και αριστερή κυβέρνηση. Γιατί, έχουμε κανένα πρόβλημα εμείς με τη Συρία? Ό,τι σας ζήτησαν τα κάνατε και μάλιστα περισσότερο από όσα σας ζητάγανε. Αυτή είναι η αλήθεια. Και πρέπει εδώ να είμαστε ειλικρινείς και όταν γίνονται τέτοιες συζητήσεις να βγάζει συμπεράσματα ο ελληνικός λαός. Γιατί για εδώ μέσα δεν πρόκειται να αλλάξει κανένας μυαλό. Είναι δεδομένη η πολιτική αυτή. Εσείς είπατε ότι το ΝΑΤΟ άλλαξε. Πού είναι ο Κατρούγκαλος? Και είναι καλό τώρα. Τώρα σκοτώνει καλά, ε. Ενώ πρώτα σκότωνε πιο άγρια. Και πάρα πολλά, αλλά απίστευτα. Που δεν τα έχει πει κανένα προοδευτικό, όχι αριστερό κόμμα, σε όλο τον κόσμο. Τώρα η συζήτηση δεν μπορεί να είναι αποσπασματική, αντικειμενικά γενικεύεται. Για το σημερινό, και όπως είπε και ο εισηγητής μας, τι είναι αυτά τα οι δύο κυρώσεις που κάνουμε, είναι ένας κρίκος στην αλυσίδα εμπλοκής ενεργητικής της Ελλάδας στα επιθετικά υπερελιστικά σχέδια. Ξαναλέω, ενεργητικής εμπλοκής. Ούτε καν παρατηρητής. Λέτε όλοι σας που κυβερνήσατε και σήμερα ότι η Ελλάδα είναι μια ασφαλής και φιλιρινική χώρα. Μάλιστα, ο ελληνικός λαός, ναι. Είναι φιλιρινικός λαός όπως και όλοι οι λαοί του κόσμου. Άλλοι τους σπρώχνουν τα μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, τα μονοπόλια, οι υπεριαλιστές, αυτοί τους σπρώχνουν σε σφαγή. Επίσης λέτε, άκουσα και τον κύριο Τσίπρα, ότι ακολουθείτε πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική, μας δουλεύετε. Τι πολυδιάστατη ακολουθείτε? Ό,τι θέλει το ΝΑΤΟ και οι Αμερικάνοι, αυτό δεν κάνετε? Πού είναι η πολυδιάστατη? Όλα αυτά τα στρατιωτικά σχέδια στα οποία συμμετέχετε και περηφανεύεστε κιόλας, τι είναι? Φιλιρινικά? Ποιος είναι ο αντίπαλος τελικά? Ποιος είναι ο αντίπαλος στο ΝΑΤΟ? Που πάτε στην Νορβηγία, που πάτε εδώ, ποιος είναι ο εχθρός? Πέστε τον. Δεν έχετε θάρρος? Η Ρωσία, πέστε. Ναι, συμμετέχουμε στην περικύκλωση της Ρωσίας και συμμετέχουμε και στα σχέδια αποκλεισμού της Κίνας κλπ. Κλπ. Είναι αλήθεια ή ψέματα? Ποια πολυδιάστατη λοιπόν πολιτική? Επειδή έχετε οικονομικές σχέσεις, ακόμα και σε κυρώσεις που δεν έχουν κανένα νόημα, που κατέστρεψαν τους αγρότες, ΣΥΡΙΖΑ ήταν στην κυβέρνηση, ψήφισε. Και εσείς βέβαια πανηγυρίζετε, δεν το συζητάω. Αλλά είστε οι πιο κλασικοί τέλος πάντων. Ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ ήρθε όψιμος και σας προσπέρασε από τα δεξιά, σπινιάροντας, που είπε και ο Παπαναστάσης. Για να δούμε λοιπόν ποια είναι. Συμμετείχε σε όλες τις επεμβάσεις που έγιναν, σε όλους τους πολέμους, η Ελλάδα, ναι ή όχι, με απόφαση των κυβερνήσεων, όλων των κυβερνήσεων. Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ. Συμμετείχε στην Γιουγκοσλαβία, ναι ή όχι? Και μάλιστα λέει ο κύριος Τσίπρας, πρώτη φορά λέει, πάνε Έλληνες και με οπλικό σύστημα στο εξωτερικό. Τι λέτε τώρα? Γιατί υπήρχε απόφαση να πάμε στο Κόσοβο? Υπήρχε απόφαση να πάμε στο Κόσοβο? Ποιος διεθνής οργανισμός την αποφάσισε? Υπήρχε απόφαση να πάμε στο Αφγανιστάν? Ποιος διεθνής οργανισμός? Το ΝΑΤΟ. Α, μάλιστα, το ΝΑΤΟ τώρα είναι που διατάζει. Ποιος διατάζει? Και οι Αμερικάνοι για να πάνε εκεί. Συμμετείχατε παντού. Ό,τι σας ζήτησαν. Ιουγκοσλαβία, Αφγανιστάν, Λιβύη, Συρία με αποκλεισμούς. Άρα, για ποια φιλιρινική πολιτική μας μιλάτε? Τι δουλειά, τι εθνικά συμφέροντα υπερασπίζεται η συστοιχία Patriot στη Σαουδική Αραβία? Τι κάνει, τι κάνετε με αυτό? Δύο εξυπηρετείτε, δύο στόχους. Πρώτον, δεν θέλω να το πω, οι υπηρέτες των Αμερικάνων, οι οποίοι παίρνουν τις δυνάμεις και τις πάνε στον ελληνικό, γιατί αλλάζουν στρατηγική λόγω του ανταγωνισμού με την Κίνα, και πάτε και καλύπτετε την τρύπα που έχει αεράμινα της Σαουδικής Αραβίας. Και ο δεύτερος είναι τα συμφέροντα της αστικής τάξης που ετοιμάζεται να πάρει, όχι ετοιμάζεται, δουλεύει ήδη. Έχει τεράστια συμφέροντα και στη Σαουδική Αραβία και σε άλλες χώρες. Και αυτά τα συμφέροντα, όπως έγραφε και κάποιος και μάλιστα στην Ελευθεροτυπία, άμα θέλετε να εξυπηρετηθούν, πρέπει να έχετε και στρατό. Το λέγε για το Κόσοβο, τότε που πέθαναν 19 από λευκαιμία, από το απεμπλουτισμένο ουράνιο.
Επομένως, μην λέτε ότι έχουμε φιλιρινική πολιτική. Τι, επειδή δεν διεκδικούμε σύνορα? Όταν συμμετέχουμε όμως στο μοίρασμα, στο κομμάτι μας, στη δολοφονία των λαών, συμμετέχουμε όσο ό,τι μας ζητάνε. Ό,τι ζητάνε δηλαδή από την Ελλάδα. Και το ελληνικός λαός δεν τα θέλει αυτά. Τι είναι αυτή η πολιτική? Δεν είναι φιλοπολεμική, τι είναι? Μπορεί να μην είναι με την Τουρκία και η Τουρκία να είναι πιο επιθετική. Αλλά στο σύνολο όμως στην περιοχή η Ελλάδα είναι επιτιθέμενη μαζί με το ΝΑΤΟ. Και πρέπει να το γνωρίζει ο ελληνικός λαός και το γνωρίζει πολύ καλά. Δεύτερο, ποια τα λάμπη, στο Θεό σας, η Ελλάδα είναι μια φιλιρινική χώρα που... Πόσες, χάσαμε το λογαριασμό, πόσες βάσεις είναι, 27 και 12 θα δώσετε τώρα. Έχετε παραδώσει ακόμα και τις πολιτικές υποδομές στη διάθεση του ΝΑΤΟ και των Αμερικάνων. Ναι ή όχι? Τα ίδια έκανε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ ξεκίνησε, άνοιξε το δρόμο για τις βάσεις και τώρα εσείς επιταχύνετε. Τι χώρα είναι αυτή? Πάρτε το χάρτη και κοιτάξτε τον. Ποια φιλιρινική χώρα? Αλεξανδρούπολη, να ξεκινήσουμε από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη. Και από την Ήπειρο μέχρι κάτω, την Νότια Πελοπόννησο. Και θα δώσετε κι άλλα. Αλήθεια, για ποιο λόγο? Γιατί τα δίνετε αυτά? Ποιος μας απειλεί? Μας απειλεί η Ρωσία? Όχι ότι δεν είναι υπεραλιστική χώρα, είναι. Όχι. Το μόνο που είπαν και αυτοί και το Ιράν, και αυτοί είναι νόμοι του πολέμου, ότι σε περίπτωση γενικευμένης σύραξης, οι βάσεις που υπάρχουν και είναι επιθετικές θα είναι στόχοι, δηλαδή θα σκοτωθεί ο ελληνικός λαός μέσα από ένα γενικευμένο πόλεμο. Για ποιο λόγο? Για τα συμφέροντα των υπεραλιστών, τα συμφέροντα των μονοπωλίων, των πολυεθνικών, γιατί αυτούς προστατεύει το ΝΑΤΟ και δεν προστατεύει κανένα λαό. Σφαγείο είναι. Είναι βουτυγμένο στο αίμα από πάνω μέχρι κάτω. Εκατομμύρια. Δεκάδες εκατομμύρια είναι νεκροί. Από ΝΑΤΟ και νατοϊκές χώρες. Και μας λέτε φιλιρινική χώρα. Και ετοιμάζεστε τώρα να ανανεώσετε και να προχωρήσετε και παραπέρα τη συμφωνία με τις ΗΠΑ, η οποία θα μας προστατέψει από την Τουρκία. Καλά. Ποιο κροϊδεύεται, αλήθεια? Αν θέλαν οι Αμερικάνοι και οι Ευρωπαίοι, αν ήθελαν και δεν κοιτάγαν τα δικά τους τα συμφέροντα, μπορούσαν να τη σταματήσουν την επιθετικότητα της Τουρκίας, ναι ή όχι? Μπορούσαν. Εδώ δεν παίρνουν θέση για το βράδυ. Με τα ίμια το ΝΑΤΟ. Δεν είχε χαρτί. Δεν ήξερε που είναι τα σύνορα. Γιατί δεν πήρε θέση? Ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση πήρε θέση. Γιατί έχουν τεράστια συμφέροντα με την Τουρκία. Και απ' την άλλη προσπαθούν να την απομακρύνουν από την επιρροή, της Ρωσίας. Όλες λοιπόν οι κυβερνήσεις μετέτρεψαν την Ελλάδα σε μια πολεμική, προκεχωρημένη, επιθετική αμερικανονατοϊκή βάση. Και όποιος δεν μας πιστεύει, ας ανοίξει το χάρτη για να δει όλη την Ελλάδα. Πολύ περισσότερο η στρατιωτική. Τι άλλο? Συμμετείχετε όλοι σας, όλες οι κυβερνήσεις, σε όλες τις στρατιωτικές επιθετικές ασκήσεις του ΝΑΤΟ, που τις πληρώνει με δισεκατομμύρια ο ελληνικός λαός. Και σας ρωτούσαμε επανειλημμένα όλους τους υπουργούς άμυνας και του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ παλιότερα, πόσο κοστίζει, πόσο πληρώνει ο ελληνικός λαός για να πάει στην Νορβηγία. Παραδείγματος χάρη τα 2F16. 10.000 την ώρα, δεν γίνεται? Για μετρήστε. Δηλαδή χρηματοδοτεί ο ελληνικός λαός που ζει σε μια άθλια ζωή και μέσα στο άγχος καθημερινά, χρηματοδοτεί τα επιθετικά σχέδια των Αμερικάνων σε όλη την ανθρωπότητα. Γιατί το ΝΑΤΟ πια έχει ξεφύγει από αυτό που λεγόταν Βορειοατλαντικό Σύμφωνο. Έχει δώσει το δικαίωμα στον εαυτό του, χωρίς ούτε ποιος ΟΗΕ, αλλά και τον ΟΗΕ τον ελέγχουν, να επεμβαίνει πάνω από 6.000 μίλια, δηλαδή σε ολόκληρο τον κόσμο. Και να τώρα που έχουμε και καινούργια και θα πω παρακάτω. Αυτές τις ασκήσεις δεν τις κάνατε? Όταν κάνετε άσκηση στα Γρεβενά με το Ισραήλ και τους Αμερικάνους, ποιος ήταν ο στόχος και ο αντίπρος? Ήταν προσομοίωση Ιράν. Ναι ή όχι? Γιατί δώσατε τον αέριο χώρο και συμμετείχαν και ελληνικά αεροπλάνα F-16 σε αυτές τις ασκήσεις, που ουσιαστικά είναι πρόβα πολέμου με το Ιράν, που θα συμμετείχει και η Ελλάδα? Το ξέρατε? Το ξέραν και οι στρατιωτικοί, το ξέραν και όλοι. Όπως επίσης και σε όλες τις νατοϊκές. Δεν υπάρχει καμία. Και να γνωρίζει ο ελληνικός λαός ότι του κόβει το ψωμί, ότι τραβάει τα ελαίη και την ίδια στιγμή χρηματοδοτεί με τον ιδρώτα του τα επιθετικά, υπεραλιστικά σχέδια και τις δολοφονίες λαών.
Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τρίτον, πολιτική ταύτιση. Γι' αυτό σας ρώτησα και εσάς. Τουλάχιστον ο Παπανδρέου έβαζε και ένα αστερίσκο. Μας δούλευε δηλαδή, αλλά έβαζε ένα αστερίσκο. Σε τι είπατε? Πέστε μας ποια πολιτική απόφαση του ΝΑΤΟ και στρατιωτική μάλιστα απόφαση, όπως η τελευταία που είναι στην Αθήνα. Αυτό είναι για τη Νέα Δημοκρατία, αλλά και με εσάς. Μία που βάλατε κάποια, δεν λέω βέτο, που είπατε όχι, δεν συμφωνούμε. Όταν το ΝΑΤΟ πήρε όλες τις αποφάσεις για το νέο ΝΑΤΟ που θα έχει νέες δυνάμεις, που θα εντάσσεται το 40% και του ελληνικού στρατού, άλλο αν γίνεται ή δεν γίνεται μέχρι αυτό το επίπεδο, θα είναι στη διάθεση του ΝΑΤΟ να πάσει στη στιγμή. Πού είπατε όχι? Και εσείς της Νέας Δημοκρατίας. Ποια εθνικά συμφέροντα λοιπόν εξυπηρετούνται με τα ναι και με την ταύτιση με αυτά τα σχέδια? Τι έχουμε εμείς με το Ιράν, παραδείγματος χάρη, και για εσάς κύριε Τσίπρα? Μας απειλεί? Ποιες χώρες μας απειλούν? Ποιος είναι ο κίνδυνος, ο αντίπαλος? Μήπως είναι Ταλιμπάν? Είναι πολιτεία, Αμερικάνοι, τα είδατε, τους φτιάξαν, έκαναν τη δουλειά τους, πήγαν στο Αφγανιστάν και τώρα τους έχουν συμμάχους. Τους άφησαν εκεί για να υπάρχει ανοιχτή αιστεία πολέμου, για να κόψει, και για άλλους λόγους, αλλά ένας από τους λόγους είναι για να κόψει το δρόμο του μεταξύ που σχεδιάζουν οι Κινέζοι. Και όταν θα έχει ανάφλεξη στην περιοχή και θα γίνεται ο χαμός, δεν θα μπορούν να περάσουν από το Αφγανιστάν, που είναι στρατηγικό σημείο, πέρα από τα ορυκτά και όλα τα υπόλοιπα που έχουν. Επομένως, να μιλήσουμε, να ξέρει ο ελληνικός λαός ότι είσαι στην ίδια γραμμή. Τώρα τα άλλα είναι... Εδώ πραγματικά είναι και γελίο. Να βγαίνεις και να καταγγέλεις, όπως κάνει η ΣΥΡΙΖΑ, και να λες να μας απαντήσετε και να... Αλλά παρόλα αυτά όμως εμείς το ψηφίσουμε. Γιατί έχετε δώσει γιν και είδωρ. Νατοϊκή αριστερά, αμερικανονατοϊκή. Τώρα πλέον θα το βγάλετε και αυτό. Το τελευταίο, γιατί σας βαραίνει. Επομένως λέτε τώρα, όπως και κάθε φορά, η Τουρκία. Αυτό μας βοηθάει, και σκεφτείτε να πήγαινε στην Τουρκία. Αλήθεια, πότε μας βοήθησε? Τόσες συμφωνίες που έχουν γίνει. Τι έχει γίνει με την Τουρκία? Την ίδια στιγμή που λέτε αυτό, γκριζάρει και άλλη περιοχή στο Αιγαίο. Ή δεν το καταλαβαίνουμε αυτό? Γκριζάρει την περιοχή ανατολικά της Κρήτης. Με το έτσι θέλω κιόλας. Και την ίδια στιγμή που κάνει όλα αυτά, εσείς λέτε ότι ευτυχώς που είναι μαζί με την Τουρκία, δεν είστε στο ΝΑΤΟ? Γιατί είστε? Είσαι σε συμμαχία που σε απειλεί ο σύμμαχος? Αυτό δεν γίνεται. Και όμως γίνεται, γιατί προέχουν τα συμφέροντα των μεγάλων πλουτοκρατών. Και μάλιστα διάβαζα σήμερα το πρωί, δεν θυμάμαι ποιος, ο κ. Μητσοτάκης, κάποιος άλλος αξιωματούχος, είπε το εξής, ότι έχουμε λύσει τα προβλήματα της ΑΟΣ με την Ιταλία και τα λύσαμε και με την Αίγυπτο. Σας καλώ να θυμηθείτε την κριτική μας που κάναμε όταν ήρθαν αυτές οι συμφωνίες. Γιατί η κριτική μας ήταν, πέρα από το άλλο, ότι υπάρχει μειωμένη εμπειρία στα διαπόντια νησιά και στην ΑΟΣ με την Αίγυπτο. 56 αυτή, αν δεν κάνω λάθος, 44 εμείς. Έτσι δεν είναι? Και λέει λοιπόν, που δεν θυμάμαι ποιος είναι και δεν θέλω να δικήσω κάποιον, αλλά δεν έχει σημασία, η κυβέρνηση τα λέει, ότι ήδη έχουμε μοντέλο επίλυσης των προβλημάτων. Να περιμένουμε δηλαδή το ίδιο, μειωμένη εμπειρία στην Κρήτη? Όχι, θα πείτε όλοι. Ότι εμείς θα υπερασπιστούμε κλπ. Αλλά πίσω από τα πολλά τα όχι κρύβεται και το ΝΑΤΟ, κρύβονται και οι Αμερικάνοι, οι οποίοι δεν τους πολύ ενδιαφέρει. Θέλουν να το εκμεταλλευτούν αυτοί και διάφορες άλλες εταιρείες. Εμείς λέμε λοιπόν ότι αυτή η πολιτική είναι ολέθρια για τον ελληνικό λαό. Ούτε προστατεύει, όπως λέτε, τα εθνικά μας συμφέροντα, το αντίθετο τα υπονομεύει. Ανά πάσα στιγμή, τα έχουμε πει και με τα οπλικά συστήματα κλπ., μπορεί να βρεθείς ακάλυπτος τελείως. Μα τι χώρα είναι αυτή? Θα σε μπλοκάρουν από χίλιες μεριές άμα θέλουν οι Αμερικανοί. Και μπορούν να το κάνουν. Και τεχνολογικά και πολιτικά, και το έχουν κάνει σε όλη την ιστορία τους σε πάρα πολλές χώρες. Και εμπλεκόμαστε επειδή η κατάσταση διεθνής οξύνεται. Εμείς θέλουμε να προειδοποιήσουμε το λαό ότι οι ανταγωνισμοί γενικότερα σε όλο τον κόσμο να είναι ασυμφωνία Αμερικάνων, Αυστραλίας και Μεγάλης Βρετανίας.
Κούνησε και το... τους εταίρους του ΝΑΤΟ. Γιατί είναι τα συμφέροντα. Γιατί είναι όλοι εναντίον των λαών και ο καθένας κυνηγάει τη μεγαλύτερη μερίδα. Αυτό είναι το θέμα. Έτσι συγκρούονται, κλείνω εδώ πέρα. Και εμείς λέμε ότι ο λαός πρέπει να δυναμώσει την πάλη του. Δεν υπάρχει προοπτική καλή για το λαό μέσα στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όσο για το σλόγγαν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα αποκτήσει στρατηγική αυτονομία, που ο σερβίρει ο ΣΥΡΙΖΑ, είναι ξαναζεσταμένο φάι. Το σερβίρει πολλά χρόνια. Πρώτα οικονομική αυτονομία και θα γίνει κοινωνική Ευρώπη. Τελικά η Ευρώπη αποδείχθηκε ότι όχι κοινωνική δεν είναι, αλλά είναι καταστροφική για τα λαϊκά συμφέροντα. Τώρα λέει στρατιωτική αυτονομία. Μα δεν έχετε διαβάσει τι λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι βασικός πυλώνας της άμυνας και της ασφάλειας είναι το ΝΑΤΟ. Και δεν αμφισβητείται. Το ότι έχουν κόντρες έχουν. Ποιος είναι ο σχεδιασμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης τώρα που θα έχει αυτονομία, ενίσχυση με, και με ευρωπαϊκά στρατεύματα της περικύκλωσης της Ρωσίας και άλλων χωρών. Γι' αυτό λέμε ότι είναι αδιέξοδο και ο ελληνικός λαός δεν πρέπει να συρθεί και να πληρώσει ακόμα και με το αίμα του τα κέρδη των μεγαλοκαπιταλιστών και των πολυεθνικών.